Μαθήματα ζωής έλαβαν σήμερα μαθητές δημοτικών σχολείων της Αλεξανδρούπολης. Στελέχη του Κέντρου Αιμοδοσίας και εθελοντές αιμοδότες ενημέρωσαν τα παιδιά για τα ωφέλη της αιμοδοσίας και προετοίμασαν το έδαφος για τους μελλοντικούς εθελοντές. Από την πλευρά τους τα παιδιά σήμερα, ανήμερα της γιορτής, της θρησκευτικής γιορτής των αιμοδοτών, Σοφίας, Πίστεως, Αγάπης και Ελπίδας, έστειλαν τα μηνύματά τους στους ενήλικες, καλώντας τους να ενεργοποιηθούν και να διαθέσουν λίγο από το χρόνο και το αίμα τους. Ένα διαφορετικό μάθημα έλαβαν ανήμερα τη εορτή των Σοφία, Πίστεως, Αγάπης και Ελπίδος μαθητές και μαθήτρες της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης στην Αλεξανδρούπολη. Το μάθημα δεν έγινε μέσα στις αίθουσες ενός σχολείου, αλλά στον προαύλιο χώρο του Ιερού Ναού Μεταμόρφωσης Σωτήρα, όπου στάθμευσε η κινητή μονάδα της αιμοδοσίας. Οι μαθητές, μέσα από την ενημέρωση που έλαβαν τόσο από τα μέλη του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών, όσο και από τα στελέχη του Κέντρου Αιμοδοσίας, αντιλήφθηκαν τη σπουδαιότητα που έχει η δωρεά αίματος στον πάσχοντα συνάνθρωπο και έγιναν τα ίδια τα παιδιά κοινωνία αυτής της μεγάλης προσπάθειας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές αιμοδότες σήμερα στην γιορτή της Σοφίας, Αγάπης, Πίστης και Ελπίδας, στην προσπάθεια που κάνει το Κέντρο Αιμοδοσίας να καλύψει τις ανάγκες των ασθενών με αίμα. Μία ανάγκη η οποία καλύπτεται εν μέρει από τους εθελοντές, εν μέρει από τους συγγενείς. Μία προσπάθεια να γίνουν περισσότεροι εθελοντές αιμοδότες, μία προσπάθεια που έχει ιδιαίτερη σημασία σήμερα, μια και η χώρα μας αντιμετωπίζει διάφορα προβλήματα και προβλήματα λοιμόξεων, τις οποίες πρέπει σε πολλές χώρες, σε πολλά μέρη είναι δύσκολο να πάρουμε αίμα και πρέπει να το εξετάσουμε. Πρέπει να ενταθούν οι προσπάθειες των εθελοντών αιμοδοτών, να μεγαλώσει ο αριθμός των εθελοντών αιμοδοτών. Το μάθημα ζωής για την εθελοντική αιμοδοσία προέβλεπε ξενάγηση στους χώρους της κινητής μονάδας, ενημέρωση από ειδικό επιστημονικό προσωπικό για τα ωφέλη που έχει τόσο στον ίδιο τον δότη όσο και στην κοινωνία ευρύτερα και φυσικά ζωγραφική και διαδραστικά παιχνίδια, μέσω των οποίων τα παιδιά έστειλαν τα δικά τους μηνύματα στους ενήλικες. Ναι, είναι πολύ σπουδαίο να δίνεις αίμα γιατί σώζεις χιλιάδες ζωές. Είναι αιμοδότες κάποιοι στο περιβάλλον σου? Θα ήθελες εσύ όταν μεγαλώσεις να γίνεις αιμοδότρια? Ναι, γιατί ας πούμε άμα είναι κάποιος συνάνθρωπός μου που χρειάζεται αίμα θα ήθελα να του δώσω. Και όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω κι εγώ ένας αιμοδότης και θα μου αρέσει να βοηθάω τους ανθρώπους πάρα πολύ. Και θα είναι μια ωραία ευχαρίστηση. Σήμερα μάθαμε ότι η αιμοδοσία είναι πολύ ωραίο πράγμα. Και όταν μεγαλώσω θα ήθελα να γίνω κι εγώ ένας αιμοδότης. Είναι πολύ ωραία αυτή η μέρα, διότι βοηθάμε τον κόσμο με το αίμα που δίνουμε και πιστεύουμε πως όταν μεγαλώσουμε όλοι μας θα γίνουμε αιμοδότες και θα πηγαίνουμε κάθε φορά να δίνουμε αίμα. Τι μήνυμα θα θέλεις να στείλεις στους μεγαλύτερους που δεν είναι ακόμα αιμοδότες? Δώστε αίμα σως ζωές. Η ενημέρωση των παιδιών και η δράση, η οποία είχε την υποστήριξη της Περιφερειακής Διεύθυνσης Παιδείας, εντάσσεται στο γενικότερο πλαίσιο ευαισθητοποίησης των παιδιών σήμερα και αυριανών ενηλίκων για θέματα που έχουν να κάνουν με την κοινωνία την ίδια. Και από ό,τι φαίνεται, τα παιδιά έλαβαν το μήνυμα και το στέλνουν σε όλους εμάς.